σας κύριε Καραγκιόζη. Ευχαριστώ που δεχτήκατε να μιλήσετε μαζί μας. Ο κόσμος θέλει να μάθει για εσάς. Για εμάς, μονάχος είμαι. Σας μιλάω στο πληθυντικό. Καραγκιόζης και πληθυντικός δεν γίνεται. Εγώ είμαι ο γείτονας της διπλανής πόρτας. Το φιλαράκι που θα του πεις στον πόνο σου. Αυτά τα κυριλέ είναι για άλλους. Σήμερα δεν θα μιλήσουμε για views και trends. Θέλω να μιλήσουμε για εσένα. Γιατί αποφάσισες να ασχοληθείς με το YouTube? Γιατί βαρέθηκα το ψέμα. Μεγάλωσα σε μια εποχή διαφορετική. Οι άνθρωποι μιλούσαν μεταξύ τους, βγαίναμε στις πλατείες, γελούσαμε χωρίς κινητό στο χέρι. Σήμερα όλοι κοιτάνε μια οθόνη. Έχουμε χιλιάδες followers, αλλά ούτε έναν άνθρωπο να πούμε τι νιώθουμε πραγματικά. Εγώ, σαν αυθεντικός τύπος, τα λέω έξω από τα δόντια. Αυτό πιστεύεις? Κάποτε ο άνθρωπος έβγαινε στο καφενείο, έπινε καφέ. Έλεγε ένα καημό, έπαιζε ένα τάβλι. Σήμερα ανοίγει το κινητό του και τσακώνεται με αγνώστους για το αν η γη είναι επίπεδη ή αν ο φραπές είναι πολιτική άποψη. Δηλαδή θεωρείς ότι η κοινωνία άλλαξε? Άλλαξε. Διαλύθηκε. Παλιά η μάνα φώναζε «Έλα να φας». Τώρα στέλνει μήνυμα στο Viber ενώ εσύ είσαι στο δίπλα δωμάτιο. Και τα social media? Μεγάλη επιστήμη. Ο άλλος ξυπνάει το πρωί και λέει «Καλημέρα ομάδα» σε 4.000 άτομα. Αλλά το γείτονα δεν το ξέρει ούτε φατσικά. Έχουμε γίνει όλοι ειδικοί. Ο ένας οικονομολόγος, ο άλλος γιατρός, ο άλλος προπονητής και όλοι μαζί σχολιαστές κάτω από ένα post με γάτες. Πιστεύεις ότι τα social media έκαναν κακό? Τα social δεν είναι κακό από μόνα τους. Είναι εργαλείο. Το θέμα είναι πώς τα χρησιμοποιείς. Πώς θα τα χαρακτήριζες? Είναι σαν το σουβλάκι στις 2 η ώρα το βράδυ. Λες θα δω μόνο ένα βιντεάκι και ξαφνικά βρίσκεσαι 3 ώρες μετά να βλέπεις έναν τύπο στην Αργεντινή να μαγειρεύει χταπόδι με φλαμέγκο μουσική. Άρα θεωρείς ότι μας αποσπούν? Μας έχουνε κάνει ζόμπι. Περπατάει ο άλλος στον δρόμο και αντί να κοιτάει μπροστά του κοιτάει τα reels. Σε λίγο θα τρακέρνουν οι άνθρωποι μεταξύ τους και θα λέμε sorry φίλε, ήμουνα στο for you. Παλιά ο κόσμος είχε προβλήματα, αλλά είχε και υπομονή. Τώρα ο άλλος περιμένει 3 δευτερόλεπτα να ανοίξει το βίντεο και γράφει απαράδεκτο κανάλι. Έχουμε νεύρα, πολλά νεύρα. Άμα πέσει το ίντερνετ για 5 λεπτά, ο Έλληνας κοιτάει τον ουρανό σαν να ήρθε η αποκάλυψη. Πιστεύεις ότι επηρεάζεις τον κόσμο? Εγώ προσπαθώ να κάνω τον κόσμο να γελάσει και να σκεφτεί, γιατί αν δεν γελάσει σήμερα με αυτά που βλέπουμε μόνο με λογαριασμούς, θα κοιτάς και θα κλαις. Και τι προσπαθείς να κάνεις μέσα από τα βίντεο σου? Να τους πω, ηρεμήστε λίγο. Κλείστε το κινητό καμιά ώρα, μιλήστε σε άνθρωπο αληθινό. Πηγαίνετε μια βόλτα χωρίς να τη βγάλετε story. Γιατί έχουμε φτάσει στο σημείο πρώτα με την κάμερα να τρώμε και μετά με το στόμα. Και εσύ όμως είσαι μέρος αυτού του κόσμου. Άρα γιατί συνεχίζεις? Γιατί κάποιος πρέπει να μιλάει απλά. Να λέει τα πράγματα όπως τα βλέπει ο καθημερινός άνθρωπος. Μάλιστα. Σε αρκετά βίντεο σου όμως προκαλείς κόσμο. Φύγεις κακός κείμενα και πολλές φορές δημιουργείς απορίες. Πιστεύεις ότι αυτό είναι σωστό? Είμαι ένας τύπος που βλέπει την κοινωνία να αλλάζει και φοβάται πως χάνουμε την ανθρωπιά μας. Οι άνθρωποι σήμερα τσακώνονται πιο εύκολα, ακούνε λιγότερο και κρίνουν περισσότερο. Σήμερα όλοι έχουν φωνή στο ίντερνετ, αλλά λίγοι έχουν πραγματικά κάτι να πούν. Ποιο είναι το μήνυμα που θέλεις να περάσεις στους νέους? Να πιστεύουν στα όνειρά τους και να κάνουν subscribe. Και τελικά κύριε Καραγκιόζη, έχεις ελπίδα για τη σημερινή κοινωνία? Υπάρχει, γιατί ακόμα ο κόσμος γελάει. Και όσο γελάει ο άνθρωπος δεν χάθηκε. Απλώς θέλει λίγο restart, σαν το router. Σας ευχαριστώ πολύ για την όμορφη συνέντευξη κύριε Καραγκιόζη. Νομίζω έχω αρκετό υλικό. Περίμενε πριν φύγεις να κάνουμε ένα outro μαζί. Λοιπόν, Καραγκιόζη, πώς πήγε η συνάντηση? Εξαιρετικός αγαπητέ μου. Ήμουν προετοιμασμένος, μελετημένος και επικοινωνιακά καταρτισμένος. Παναγιά μου, τι έπαθες και μιλάς έτσι? Όλο το βράδυ έκανα πρόβες μπροστά στον καθρέφτη. Είχα γράψει και λόγο. Και τι τους είπες? Ότι το ψηφιακό μου περιεχόμενο στοχεύει στη διαδραστική ψυχαγωγία του κοινού. Εσύ το είπες αυτό ή σε χάκαραν? Στην αρχή εγώ.
Μετά μιλούσε μόνο το σκονάκι. Και εσείς παιδιά μη μασάτε. Καραγκιόζης ήμουνα και καραγκιόζης θα μείνω. Απλώς σήμερα φόρεσα τα επιστημονικά μου. Και μην ξεχνάτε, like, subscribe, καμπανάκι. Like, subscribe, καμπανάκι. Για να γίνουμε πολλοί.